Μαριάννα, θα σου κάνω 5 ερωτήσεις που μας κάνουν τα κορίτσια. Βέβαια. Να μου τις απαντήσεις. Γιατί το λέμε μαγικό παντελόνι? Λοιπόν, μαγικό παντελόνι, γνωστό και ως ελαστικό παντελόνι στο e-shop, είναι αυτό εδώ. Λέγεται μαγικό γιατί ταιριάζει σχεδόν σε όλους τους σωματότυπους, αψεγάδιαστα. Δηλαδή, είτε σωματότυπο μήλο, αχλάδι, κλειψίδρα ή οτιδήποτε, αυτό το παντελόνι πιθανότατα θα σε βγάλει ασπροπρόσωπη και θα σε κάνει να φαίνεσαι ακριβώς όπως πρέπει. Ωραία. Τι καλύπτει? Πολύ ωραία ερώτηση. Καλύπτει, είναι ελαστικό, είναι πάρα πολύ ελαστικό, που σημαίνει ότι μας δίνει τη δυνατότητα αρκετών μεγεθών. Καλύπτει από 125 μέχρι 150-155 περιφέρεια και το μήκος του είναι 1 μέτρο από τη μέση μέχρι κάτω με ανοιχτό το ρεβέρ. Ωραία. Τιμή? Είναι μόνο στα 15 € αυτή τη στιγμή. Θα ισχύει μέχρι και τέλος Σεπτεμβρίου. Ναι. Και μετά θα ξαναγίνει μια ανανέωση meeting για να δούμε αν η τιμή θα παραμείνει ή αν θα γυρίσει στα 20 €. Ωραία. Το παντελόνι είναι χειμωνιάτικο ή καλοκαιρινό? Το παντελόνι είναι all season. Το χρησιμοποιούμε και εμείς το φέρνουμε χειμώνα-καλοκαίρι. Ξεχωρίζεται κυρίως από τα χρώματα. Αν δείτε και τα χρώματα θέλουμε να μας πεις. Η παλέτα μας είναι φθινοπορεινή, δηλαδή γκρι σκούρο, πούρο, κάμελ, σοφολά, κυπαρισί, καμένο πορτοκαλί, πετρόλ, μπέζ, κακί, γκρι σκούρο, μπορντό, μαύρο και τζιν σκούρο, το οποίο δεν είναι εδώ, αλλά έρχεται αύριο. Οπότε εδώ είναι όλη μας χειμωνιάτικη παλέτα. Ωραία. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ.